Έχω έναν καλεσμένο για τον οποίο οι γυναίκες θα κάνουν wow μόλις τον δούνε. Τα τέτοια σύριαλ έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας. Ένα από αυτά ήταν και ο Έρωτας και Τιμωρία, μεγάλη επιτυχία σημείωσε στην Ελλάδα. Και ένας από τους ηθοποιούς του, ο Σαββάς ή αλλιώς Μουράτ Γελντιρίμ, είναι κοντά μας εδώ. Μόλις έφτασε από την Τουρκία, αμέσως από το αεροδρόμιο ήρθε εδώ. Καλώς ήρθες, Μουράτ. Πώς είναι το καλώς ήρθες, Μουράτ? Hoş geldiniz Murat Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, Murat. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, απαντάει. Δεν χρειάζεται μετάφραση, αυτό το καταλάβαμε. Κοντά μας είναι και η Δήμητρα Ράπτη, η μεταφράστρια, η οποία θα βοηθήσει να γίνει αυτή η κουβέντα. Για πολλωστή φορά στην Ελλάδα, έχει έρθει αρκετές φορές. Τι είναι αυτό που τον κάνει και έρχεται στην Ελλάδα, τι του αρέσει? İlk defa mı geliyorsunuz Yunanistan'a, Atina'ya? 5. kez gelişim. Είναι η πέμπτη φορά που έρχεται εδώ. Τις μετράει, σαν τα παγωτά, που μετράγαμε μικρή. Niye o kadar çok defa geldiniz buraya? Sıkıldıysa benden bir daha gelmem yani. Αν λέει τον βαρεθήκατε, λέει, να μην ξανάρθει. Καθόλου ίσα ίσα. Εμείς δεν θέλουμε να έρχεται, γιατί πραγματικά ζηλεύουμε οι άντρες που δεν έχουμε τη γοητεία του. Γιατί πραγματικά όλες οι γυναίκες μας μιλάνε για αυτόν. Erkekler burada çok kıskanıyorlar sizi. Kendisi? Εσείς, λέει, ο ίδιος τον ζηλεύετε? Εγώ, είναι και η γυναίκα μου εδώ. Πού είναι η γυναίκα μου? Να, my wife. Onun eşi orada diyor. Όχι, όχι, εγώ χαίρομαι που είναι εδώ. Εμείς οι ωραίοι άντρες μεταξύ μας τρέφουμε αμοιβαία αισθήματα. Zaten yakışıklı erkekler birbirlerine aynı şey düşünüyorlar kendileri için. Siz ve o. Yani. Λοιπόν, τι του αρέσει στην Ελλάδα και έρχεται? Niye o kadar defa geliyorsunuz buraya Atina'ya? En çok ne seviyorsunuz burada? 2 kez kanserli çocuklar için geldim. UNESCO'nun yapmış olduğu bir programa katıldım. Aslında ikisi de UNESCO'nun yapmış olduğu bir programdı, hazırlamış olduğu bir programdı. Onlara katılmak için geldim. Τις 2 φορές που ήρθε για την UNESCO. Για αυτό το πρόγραμμα ήρθε κυρίως, για να βοηθήσει τα παιδιά που είχαν καρκίνο. Bir kez tatil amaçlı geldim. Μία φορά ήρθε για να κάνει diyakopes. Πέρασε καλά, του αρέσουν οι διακοπές στην Ελλάδα, θα το ξανακάνει? Bu tatil nasıl oldu sizin için? Beğendiniz mi Atina'yı? Tabii. Atina'yı, Selanik'i ve diğer sizin 3 tane adanız var. Mykonos, Santorini Yok, falan. aşağıda. Aşağıda. Girit acaba? Değil ya. Şu an isimlerini tam hatırlayamayacağım. Tamam. Bir de Güz Sancısı adlı bir filmimiz vardı. Onun galası için Atina'ya gelmiştik. Έχει έρθει λοιπόν και τις διακοπές επίσης είπαμε και πήγε στην Θεσσαλονίκη, πήγε στην Αθήνα, επισκέφθηκε τα νησιά μας που του αρέσανε πάρα πολύ και επίσης ήρθε στην πρεμιέρα για την πολύ γνωστή ταινία που είχε κάνει, Πνιγές του Φθινοπόρου. Έτσι, Güz Sancısı. Οι Έλληνες πώς τον αντιμετώπισαν και κυρίως οι Ελληνίδες όταν τον είδαν και στα νησιά, δηλαδή τρέχανε, φωνάγανε. Yunan kadınlar nasıl gördüler sizi Yunan adalarına girdiğiniz zaman? Çok böyle heyecanla beklediler. Çok böyle özel durumlar oldu mu? Şimdi ondan önce yani buraya 5. kez gelmemi sağlayan en büyük sebeplerden bir tanesi, inanın sizler Türkçe konuşsanız hiç yadırgamam veya bizler Yunanca konuşsanız siz yadırgamazsınız. İki ülkenin insanın birbirine çok yakın olması, sıcak olması. Ναι. Λέει ότι το πιο σημαντικό είναι να έχουμε μια πολύ ζεστή επαφή μεταξύ μας. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα αν εμείς μιλάμε ελληνικά ή αν κάποιος πάει στην Τουρκία και μιλάει ελληνικά ή αν κάποιος έρθει στην Ελλάδα και μιλάει τουρκικά. Μεταξύ μας είμαστε πάρα πολύ ενωμένοι 2 λαοί και αυτό είναι το πιο σημαντικό που μετράει. Και πάντα να μπορούμε να δεχόμαστε ο ένας τον άλλον με... Και φαίνεται πόσο καλή είναι η σχέση μας, γιατί τα σύριαλ τα τουρκικά σκίζουν στην Ελλάδα, το ξέρει φαντάζομαι. Ναι, Πού πιστεύει ότι οφείλεται αυτή η μεγάλη επιτυχία? Teşekkür ederim desin. Teşekkür ederim. Αύριο το απόγευμα. Τι λέει? Teşekkür ederim τι σημαίνει, ξέρετε? Όχι. Εδώ φαντάζομαι όλοι οι φαν του θα ξέρουν τι σημαίνει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Teşekkür ederim. Hiç yadırgamadım mesela. Teşekkür ederim. Δεν δώσατε, λέει, δεν δώσετε κάποια αρνητική σκέψη πάνω σε αυτό. Λέει. Ευχαριστώ πολύ. Yadırgadım mı yadırgamadım. Ωραία. Εντάξει.
Αλλά πώς οφείλεται αυτή η επιτυχία, δηλαδή πραγματικά... Siz böyle ne dersiniz? Yani bu Aşk ve Ceza son dizi ki burada oynadı Atina'da çok büyük bir herkes görüyordu yani bu diziyi. Niye o kadar bir tepki verdi bu dizi Yunanistan'dan sizce? Yunanistan'da çok sevildi. Aynı zamanda Aşk ve Ceza dünyada da çok seyredilen bir dizi oldu. Aslında baktığınız zaman biz bir yörenin hikayesini anlattık. Fakat biraz evrensel bir hikayeydi bir taraftan da. Çünkü aile olmak, aileye sahip çıkmak ve sonuç itibariyle bir insan hikayesiydi. Yani sevilmesi biraz da bizim de çok hoşumuza gitti tabii. Tabii ki, evet. Λέει ότι του άρεσε πάρα πολύ που πραγματικά είχε τόσο μεγάλη επιτυχία η σειρά του Έρωτας και Τιμωρία εδώ στην Ελλάδα και είναι μια ιστορία η οποία είναι ουσιαστικά έχει ένα νόημα παγκόσμιο, δηλαδή όπου